This is the Gomarostalos route, on Mount Olympus. It's steep, it's unforgiving, and did I mention it's steep? Why are we doing this? Good question. Ξεκινάμε από τα Πριόνια για να ανέβουμε στο καταφύγιο του Αποστολίδη, όπου θα συναντήσουμε το Λάρη, τον Νίκο και τα υπόλοιπα παιδιά να κάνουμε ωραία πραγματάκια. Anthrax has designed new custom clothing, specifically for the Apostolidis crew. Today we head up there, at 2,700 meters, to find out how well our clothes are holding up in these extreme conditions. Λοιπόν, είμαστε στις 2 ώρες διαδρομής. Είμαστε στο πρώτο μεγάλο ξέφωτο που συναντάμε. Σε λίγο πιάνουμε αλπικό, ουσιαστικά δηλαδή πάνω από τα 2.000 μέτρα. Με σκοπό σε περίπου 2 ώρες να έχουμε βγει στο οροπέδιο. Αυτό είναι. Το βλέπεις κιόλας όλο. Γιατί είστε δύσκολος ο Γομαρόσταλος? Απαιτητικός. Είμαστε γομάρια, δεν καταλαβαίνουμε. Βρισκόμαστε στο τελευταίο κομμάτι από το Γομαρόσταλο, στη Βία Φεράτα, και έχουμε λίγα ακόμα μέτρα για να βγούμε στο οροπέδιο. Καιρός άψογος. Έζηξα τελείω. Μπέτωσε. Τζουτζούκο μου! Δεν πειράζει, μη βρασίκω. Τι είναι ούστα είναι, τι λέει? Καλά είσαι? Μαλάκα, πού είστε? Εντάξει, μια βολτούλα, χαλαρά. Up there, Lazaros and his crew are ready to share their experience and provide valuable insight on the performance of the Anthrax apparels. Δεσμοί φιλίας πάνω απ' όλα, έτσι. Εντάξει, τον Γιώργο το γνωρίζω από την αναρρίχηση. 10 χρόνια. Σωστά, ναι. Παραπάνω. Σκαρφαλώσαμε μαζί. Μετά μαθητάρα στις σχολές του ορειβατικού σκι. Εγώ είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί η Anthrax είναι μια ελληνική εταιρεία. Τα ρούχα είναι αξιόλογα, τα έχουμε δοκιμάσει και βλέπω ότι πάει από το καλό στο καλύτερο. Πώς ήταν η διαδικασία έτσι, να κάνετε το δικό σας σχέδιο, ας πούμε, ήταν κάτι Πολύ απλή, όχι, τρομερά απλή. Το καλό είναι ότι μπορεί ο καθένας είτε να τα προμηθευτεί μπλουζάκια από εδώ πέρα ή να πάρει μέσω του e-shop τα μπουφάν, τα παντελόνια, κάλτσες και όλα τα προϊόντα. Το καλό είναι ότι είναι ρούχα τα οποία χρησιμεύουν στο βουνό. Δηλαδή είναι για κάποιον το οποίο θα τα δουλέψει πάνω στο βουνό. Φίλε, είστε πολύ τυχεροί σήμερα. Και χθες. Πολύ τυχεροί. Exactly what we were hoping to hear. These guys know better than anyone what works in this environment. From the Gomarostalos route to the Muses Plateau, and now in the hands of the experts, the new Anthrax collection is proving itself in the field. Olympus tested, Anthrax approved. Δυσκολίες? Πάντα θα υπάρχουν. Γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ.